Τα καλύτερα διαγνωστικά εργαλεία για να μην μείνεις ποτέ. Παραδεχτείτε το. Υπήρχαν πολλές φορές που προσπαθήσατε να καταλάβετε γιατί το PC σας δεν ξεκινάει ή γιατί σβήνει αμέσως μόλις φορτώσει τα Windows. Από λάθη στη συναρμολόγηση μέχρι το ότι ξεχάσατε να συνδέσετε ένα πολύ σημαντικό καλώδιο. Μερικές φορές όμως τα προβλήματα είναι πάνω από τις δυνάμεις μας ή μάλλον έτσι νομίζουμε. Γι' αυτό θα πρέπει να ξέρουμε πώς να τσεκάρουμε το PC μας, να το ακούσουμε και να καταλάβουμε ακριβώς τι του συμβαίνει. Δοκιμάσαμε λοιπόν τα κορυφαία bootable εργαλεία τα οποία μπορείτε να έχετε και εσείς στο τσεπάκι σας. Σε προηγούμενο βίντεο θα είδατε τον οδηγό που εξηγούμε πώς να φτιάξετε ένα bootable USB stick με λειτουργικά συστήματα με τη μορφή ISO μέσω του Ventoy. Γι' αυτό χρειαζόμαστε ένα μεγάλο USB stick, π.χ. 32GB ή 64GB, αλλά ακόμα και με ένα των 8GB θα είμαστε εντάξει. Για αρχή, τι είναι bootable εργαλείο? Ένα ISO μπορεί να περιλαμβάνει μια πειραγμένη εγκατάσταση των Windows, κάποια διανομή Linux ή τα εργαλεία που θα δούμε εδώ. Τα τελευταία θα τα ακούσετε και σαν Rescue Discs ή Live CD. Errors, μπλε οθόνες, μαύρες οθόνες ή λευκές οθόνες και πολύχρωμες οθόνες εξακολουθούν και υπάρχουν. Και με τις τόσες πλατφόρμες, το λογισμικό, τους drivers και όλα αυτά τα services που τρέχουν ανελιπώς στο σύστημά μας, υπάρχει πάντα η περίπτωση κάτι να πάει στραβά. Για να βρούμε τι φταίει σε περίπτωση που κάτι δεν πάει καλά, χρησιμοποιούμε τα Live CD και στόχος τους είναι να παρέχουν συγκεντρωμένα διάφορα εργαλεία και εφαρμογές. Από Disk Partitioning, Registry Editors, Antivirus, File Managers, Image Editors, Internet Browsers και διάφορα άλλα εργαλεία που θα συνεχίσουμε να λέμε στα αγγλικά. Από παλιά μέχρι και σήμερα υπάρχουν οι σταθερές αξίες, Bootable Live CD, τα οποία περιλαμβάνουν ό,τι software μπορείς να φανταστείς για να τεστάρεις το PC. Εδώ και χρόνια το Linux αποτελούσε τη βάση για τέτοιου είδους Live CD, αλλά όσο τα Windows γίνονταν όλο και πιο δημοφιλή, το Windows PE, το Pre-Installation Environment, το Windows που τρέχει από τη RAM, απέκτησε πολλούς φίλους και επέτρεψε τη δημιουργία περισσότερων τέτοιων εργαλείων. Επίσης, ποιος μπορεί να πει όχι στο interface στο Windows 7 ή τον 10? Στα αλήθεια, οι πιο πολλοί από εμάς έχουμε μεγαλύτερη εμπειρία με τα Windows, όσο και αν πιστεύουμε ότι το SteamOS ή το ChromeOS θα μας απελευθερώσουν από τις κακές συνήθειες των Windows. Και τι το ιδιαίτερο έχουν λοιπόν αυτά τα Live CD? Αρχικά, μετά από κάθε restart, ξεκινάμε πάλι από την αρχή, αφού τα δεδομένα αποθηκεύονται στη RAM και κατ' επέκταση διαγράφονται με κάθε power cycle. Δεύτερον, οι δημιουργοί τέτοιων εργαλείων έχουν φορτώσει την εγκατάσταση με διάφορα utilities και μας τα δίνουν απλόχερα σε ένα ISO 3 ή και 4GB. Πάμε να δούμε μερικά. Το λένε και ελβετικό σουγιά των Live CD και όχι άδικα, αφού πλέον βασίζεται σε Windows PE και έρχεται με μπόλικα πράγματα στο εσωτερικό. Το High-Range Boot CD έχει τα πάντα για να φτιάξεις ή και για να χαλάσεις το PC, όπως άλλωστε συμβαίνει και με κάθε εργαλείο που κάνει δραστικές αλλαγές στο σύστημα. Το σημαντικότερο, διατίθεται δωρεάν από το site και περιλαμβάνει προγράμματα διόρθωσης του Boot Manager των Windows, διαγνωστικά για τους δίσκους μας, εργαλεία ανάκτησης δεδομένων, Disk Partitioning και διάφορα εργαλεία παρακολούθησης του συστήματος όπως CPU-Z, GPU-Z, Hardware Info, Speccy και πλήθος από antivirus, anti-malware όπως το κορυφαίο Malwarebytes, το Asset Online Scanner και το Kaspersky Virus Removal Tool. Το κορυφαιότερο, με το γνώριμο περιβάλλον των Windows 10 μπορούμε να δουλέψουμε με ευκολία χωρίς να μάθουμε shortcuts από την αρχή. Είναι σαν να χρησιμοποιούμε ένα PC με ιδανικά Windows. Ακόμα ένα δίκτυο προστασίας για το PC είναι το System Rescue. Βασίζεται στο Arch Linux και το XFCE Desktop και μέσα του θα βρούμε πολλά ενδιαφέροντα εργαλεία για να τσεκάρουμε το PC μας, ενώ είναι και ιδιαίτερα ελαφρύ. Μαζί με τα γνωστά έχουμε και μερικά δικτυακά εργαλεία, πρόσβαση σε διάφορα VPN αλλά και γραμμή εντολών για όσους ξέρουν τι κάνουν. Και εσύ ξέρεις. Ξέρεις ότι θες να κάνεις subscribe στο 8bits για να δεις περισσότερα τέτοια βίντεο. Το System Rescue είναι ίσως το πιο δύσχρηστο εργαλείο από τη λίστα μας για όσους ειδικά δεν έχουν ξαναπαίξει με Linux, αλλά έχει και αυτό τη χάρη του. Οι υπόλοιποι θα βρείτε αυτό που ψάχνετε και θα το ξεζουμίσετε, ακόμα και αν θέλετε να δείτε πώς έμοιαζαν τα πιο παλιά λειτουργικά συστήματα με την ολοκαίνουργια οθόνη των 180Hz σας. Βέβαια το XFCE είναι αρκετά μοντέρνο από μόνο του. Υπάρχουν και μερικά ακόμα ενδιαφέροντα που αξίζει να έχετε στο νου σας και να τα δοκιμάσετε. Το Sergey Strelec WinPE είναι σύγχρονο και εξίσου εξαιρετικό.
Παρότι στο site του όλα είναι στα ρώσικα, η πιο πρόσφατη έκδοση υπάρχει στο πασίγνωστο Major Geeks, οπότε προτείνουμε να το κατεβάσετε από εκεί. Επειδή και αυτό βασίζεται στα Windows, έχει και Windows 11, δεν θα αργήσουμε να το συνηθίσουμε και να ψάξουμε σε βάθος το PC μας για τυχόν hardware προβλήματα όπως υπερθέρμανση, σταθερότητα των μνημών κτλ. Το AIO SRT ίσως θυμίζει κάτι μεταξύ αυτοκινήτου και υδρόψυξης, όμως πρόκειται για ένα ενδιαφέρον και χρήσιμο εργαλείο βασισμένο στο Lubuntu. Ανάμεσα στα γνωστά εργαλεία που περιλαμβάνει, τα περισσότερα είναι και open source, το LiveCD λειτουργεί και με έναν ακόμα τρόπο. Στην περίπτωση που το σύστημα με τα Windows λειτουργεί κανονικά, το LiveCD περιλαμβάνει και έναν launcher, με exe δηλαδή, για να τρέξουμε πολλά από τα εργαλεία και μέσα από τα Windows. Ανάμεσα σε αυτά έχουμε δεκάδες επιλογές και πολλά εργαλεία για αντιμετώπιση γνωστών προβλημάτων, διάφορα antivirus και πολλά άλλα. Ένα καλό bonus εργαλείο για να το έχετε στη λίστα σας είναι σίγουρα το Medicat, αλλά το υπερβολικό μέγεθος των 21 GB με όλα τα καλούδια μέσα του ξεφεύγει. Γι' αυτό και για εμάς δεν θεωρείται απαραίτητο να δοκιμάσετε. Μπορείτε να το δημιουργήσετε από το υπάρχον Windows PC σας και να περιμένετε να κατέβει όλη η εργαλειοθήκη, αλλά αν είστε από τους ανυπόμονους, τότε τα εργαλεία που σας έχουμε δείξει μέχρι στιγμής είναι υπεραρκετά. Μια καλή λύση λοιπόν είναι το Harens Boot CD παρέα με το Ventoy και έναν φάκελο μέσα στο ίδιο USB stick με όλα τα απαραίτητα εργαλεία που δεν υπάρχουν στο Harens. Έτσι εξοικονομούμε χώρο και αφήνουμε τη χιλιάρα γραμμή μας για πιο σημαντικά πράγματα. Αυτά. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Ξέρεις περισσότερα τέτοια εργαλεία σαν και αυτά? Αν ναι, γράψε μου στα σχόλια. Αν σου άρεσε ή δεν σου άρεσε το βίντεο, ξέρεις τι θα κάνεις. Οι υπόλοιποι τα λέμε σύντομα.